Καλώς ήρθες στο Biology and Life. Είμαι η Αρετή και σήμερα θα δούμε 5 εκπληκτικά μυστικά των ζώων. Αν αγαπάς τη φύση ή απλά έχεις περιέργεια και θέλεις να μαθαίνεις καινούργια πράγματα, αυτό το βίντεο είναι για σένα. Νούμερο 1. Οι ταραντούλες μπορούν να ζήσουν χωρίς τροφή για περισσότερο από ένα χρόνο. Οι ταραντούλες είναι γνωστές για τη μοναδική τους ικανότητα να επιβιώνουν για μεγάλα χρονικά διαστήματα χωρίς να καταναλώνουν τροφή. Πώς όμως το καταφέρνουν αυτό? Ποιες προσαρμογές έχουν αναπτύξει? Η διατροφή μιας ταραντούλας αποτελείται κυρίως από έντομα, μικρά τρωκτικά και από άλλες αράχνες. Όταν συλλαμβάνει το θύραμά της, ρίχνει δηλητήριο για να το ακινητοποιήσει και έπειτα απορροφά το υγρό από τους ιστούς του. Όταν λάβει επαρκή ποσότητα τροφής, μπορεί να αποθηκεύσει περίσσια θρεπτικών ουσιών στο σώμα της για μελλοντική χρήση. Αυτός είναι ένας μηχανισμός επιβίωσης. Επίσης, έχει την ικανότητα να ρυθμίζει το μεταβολισμό της, επιβραδύνοντάς τον σε περιόδους έλλειψης τροφής και σε ακραίες συνθήκες θερμοκρασίας και υγρασίας μπορεί να πέσει και σε χειμέρη ανάρκη. Έτσι, εξοικονομεί ενέργεια και επιβιώνει για παρατεταμένες περιόδους νηστείας. Νούμερο 2. Οι γάτες δεν πρέπει να πίνουν γάλα. Ο μύθος που επικρατούσε εδώ και πολλά χρόνια έχει επίσημα καταρριφθεί από κτηνιάτρους και ειδικούς. Παρόλο που το γάλα μπορεί να είναι νόστιμο για τη γάτα σας, αυτά είναι κακά νέα για το στομάχι και το πεπτικό της σύστημα. Όπως αποδεικνύεται, οι περισσότερες γάτες έχουν δυσανεξία στη λακτόζη. Ακριβώς όπως και οι άνθρωποι, οι γάτες δεν μπορούν να αφομοιώσουν τη λακτόζη, ένα σάκχαρο που έχει το γάλα. Όταν ένα γατάκι γεννιέται, έχει αρκετό από το ένζυμο λακτάση που είναι απαραίτητο για την πέψη της λακτόζης. Αυτό συμβαίνει μόνο κατά τους πρώτους μήνες της ζωής του. Έτσι, μπορεί το γατάκι να πίνει το γάλα της μητέρας του χωρίς πρόβλημα. Μετά από αυτή την περίοδο όμως, η παραγωγή της λακτάσης μειώνεται σημαντικά. Όταν μια γάτα πιει γάλα, η αχώνευτη λακτόζη θα παραμείνει στο έντερό της και αυτό θα οδηγήσει σε γαστρεντερικά προβλήματα, όπως στομαχικές διαταραχές, διάρρεια, εμετό, κοιλιακό πόνο και δυσφορία. Την επόμενη φορά που θα θελήσετε να δώσετε γάλα στη γάτα σας, θα πρέπει να το ξανασκεφτείτε καλά. Νούμερο 3. Ο ιστός αράχνης είναι 5 φορές πιο ισχυρός από το ατσάλι. Οι επιστήμονες ανέλυσαν το μετάξι των αραχνών χρησιμοποιώντας ένα μικροσκόπιο ατομικής δύναμης. Διαπίστωσαν ότι κάθε ίνα, η οποία είναι 1000 φορές λεπτότερη από μία ανθρώπινη τρίχα, αποτελείται από χιλιάδες παράλληλους νανοκλόνους. Επίσης, οι αράχνες ενισχύουν αυτές τις ίνες με μία ειδική τεχνική βρόχου. Συγκεκριμένα, υφαίνουν περίπου 20 μικροβρόχους σε κάθε χιλιοστό μεταξιού που εκτοξεύουν. Δημιουργείται έτσι μία πολύπλοκη δομή, η οποία ενισχύει τον ιστό και τον εμποδίζει να καταρρεύσει. Να διευκρινίσουμε εδώ ότι όταν λέμε ότι ο ιστός της αράχνης είναι ισχυρότερος από το ατσάλι, πρέπει να τηρούμε τις αναλογίες. Δηλαδή, αν πάρουμε μία ίνα από ιστό αράχνης και μία ίνα από ατσάλι του ίδιου πάχους, ο ιστός αράχνης αντέχει μεγαλύτερο βάρος. Στο μακρό κόσμο που ζούμε, κάτι τέτοιο μπορεί να φαίνεται περίεργο, αλλά σε μικροσκοπικό επίπεδο είναι απόλυτα κατανοητό. Νούμερο 4. Τα υδρόβια είδη βατράχων το χειμώνα κατεβαίνουν στον πυθμένα των λιμνών. Εκεί εισέρχονται σε μια κατάσταση χειμέρειας νάρκης ή αδράνειας. Η αδράνεια χαρακτηρίζεται από υποτονικότητα και επιβράδυνση των μεταβολικών ρυθμών. Η έκθεση σε κρύο νερό, που είναι πλούσιο σε οξυγόνο, επιτρέπει στους βατράχους να απορροφούν διαλυμένο οξυγόνο μέσω του δέρματός τους. Οι προσαρμογές που έχουν αναπτύξει οι βάτραχοι για να επιβιώσουν στις αντίξωες συνθήκες του χειμώνα είναι πρώτον, η καταστολή οποιασδήποτε μυϊκής δραστηριότητας. Δεύτερον, η επιβράδυνση του μεταβολικού και καρδιακού ρυθμού. Και τρίτον, η παραγωγή γλυκερόλης που δρά ως αντιψυκτικό στο σώμα τους. Έτσι, οι βάτραχοι θα ζήσουν κάτω από την παγωμένη λίμνη από τα θρεπτικά συστατικά που αποθηκεύσαν τους προηγούμενους μήνες. Νούμερο 5. Το ροζ χρώμα των φλαμίγκο δεν είναι κληρονομικό χαρακτηριστικό, δηλαδή δεν το κληρονομούν στους απογόνους τους. Τα φλαμίγκο γεννιούνται στην πραγματικότητα με ένα θαμπό γκρι χρώμα. Επομένως, αν αυτό το χαρακτηριστικό δεν είναι μέρος του DNA τους, γιατί αυτά τα πουλιά παίρνουν αποχρώσεις του ροζ? Τα φλαμίγκο
Παίρνουν το ροζ χρώμα από την τροφή που τρώνε. Η τροφή τους περιλαμβάνει φύκη και καρκινοειδή, τα οποία περιέχουν χρωστικές ουσίες που ονομάζονται καροτενοειδή. Αυτές οι χρωστικές βρίσκονται κυρίως στις γαρίδες άλμης και στα κιανοπράσινα φύκη ή κιανοβακτήρια που τρώνε τα φλαμίγκο. Τα ένζημα στο σηκώτη διασπούν τα καροτενοειδή στα μόρια της χρωστικής ουσίας που απορροφώνται από τα λίπη που εναποτίθενται στα φτερά και στο δέρμα. Εσένα ποιο γεγονός σε εντυπωσίασε περισσότερο? Γράψτε το στα σχόλια. Θυμήσου να κάνεις like και να εγγραφείς στο κανάλι.